πόσο πραγματικά ήθελα αυτό το βίντεο να το δείξω σε εσάς. Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα. Θέλω χαμόγελα, θέλω καρδούλες, θέλω comments σε αυτό το βίντεο, θέλω πολλά. Σας έχω ετοιμάσει μία βαμβακερή, ωραία, δροσερή ζακέτα για αυτά τα ωραία τα καλοκαιρινά βραδάκια που φοράμε λίγο ένα see-through, κάτι έτσι πολύ απλό και θέλουμε από πάνω έτσι να ζεσταθούμε λίγο. Πραγματικά ένα νήμα που είναι ένα βαμβάκι άλλο πράγμα, το πιάνεις και είναι τόσο απαλό, τόσο διαφορετικό. Βαμβάκι Βραζιλίας το λέμε, είναι μπροστά οι άνθρωποι στο θέμα αυτό της ποιότητας στο βαμβάκι, με πολύ ωραία χρώματα και πάρα πολύ ωραίο. Γενικά λέγεται είναι ένα νήμα το μπαρόκο που είναι χοντρούλι, δηλαδή το λες μέχρι νούμερο 5 βελονάκι. Εγώ όμως σας έκανα παρακαλώ μία ωραία ζακέτα βαμβακερή, όμορφη, με φαρδιά μανίκια παρακαλώ και στενό λάστιχο, με βελονάκι νούμερο 7, γιατί έτσι μου κάθισε καλύτερα το σχέδιο. Δοκιμάστε το και θα δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, η διαφορά της λοιπόν από άλλες ζακέτες ποια είναι? Ήθελα να κάνω αυτά τα καινούρια ωραία φαρδιά μανίκια που πραγματικά τη φοράς και είναι χυτό, με στενό λάστιχο εδώ και το φοράς και είναι πολύ χαχούλικο. Γενικά είναι φαρδιά επάνω μας, κάνει λίγο ένα μικρό λάστιχο εδώ και πηγαίνει μέχρι μήκος, ας το πούμε στη μέση του γοφού, και λίγο πιο πάνω. Τώρα εδώ πέρα στην Ιζαμπέλα μας δεν φαίνεται καλά, θα σας τη δείξω και πίσω για να καταλάβετε. Έχουμε επιλέξει μια απλή, όμορφη, ας την πούμε διχτυωτή πλέξη στην πλάτη και μπροστά, απλή όμως, γιατί όλη η τσαχπινιά θα είναι στο μανίκι. Έχει μια ωραία πλέξη που πραγματικά όλοι θα σας ρωτήσουν πού τη βρήκες αυτή τη ζακέτα. Τέλος. Λοιπόν, όταν πάντα κάνουμε ένα ρούχο, θυμάστε καλά και από άλλα βίντεο που έχουμε κάνει, δεν είναι πολλά που έχουμε κάνει με ρούχο, αλλά θα ξεκινήσουμε και θα είναι πολύ περισσότερα. Πρέπει να ξέρουμε τις μετρήσεις μας, καλό είναι. Μάλιστα, στο χειροποίητο αυτό που είναι ωραίο και το μαγικό είναι ότι μπορείς να φτιάξεις ένα ρούχο στα δικά σου μέτρα. Γιατί καλά τα λέμε εμείς medium, small, medium, large, extra large, αλλά μπορεί ρε φίλε, εσύ να είσαι με πιο μεγάλο στήθος, με πιο μικρό στήθος, να έχεις πλάτες, να έχεις μέση, να έχεις γοφούς ή να είσαι πάρα πολύ ψηλή γυναίκα ή να είσαι ένα μινιόν κορίτσι. Άρα, το χειροποίητο μπορεί να φτιάξει και τα δικά σου μεγέθη. Εγώ σήμερα φυσικά θα σας δώσω ενδεικτικά τα μεγέθη που είναι για ένα σωματόπτυπο το τυπικό μέγεθος. Αλλά σίγουρα εσείς μετά από αυτό το βίντεο θα μπορείτε να κάνετε και το δικό σας ωραίο μέγεθος έτσι όπως ταιριάζει και εφαρμόζει επάνω σας. Βασικά το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε για να δούμε τι ζακέτα θα φτιάξουμε για το μέγεθός μας, να μετρήσουμε την περίμετρο στήθους, όχι τελείως τεντωμένα και σφιχτά, γιατί τους άλλους τη θέλουμε χαχούλικη λίγο, και μετά να πάρουμε το ύψος μας από τον ώμο μέχρι το μήκος, μέχρι τη μέση του γοφού και λίγο πιο πάνω, ή μέχρι εκεί που θέλουμε εμείς να το κάνουμε μήκος. Γιατί μπορεί κάποιος να αποφασίσει να το κάνει πιο μακρύ. Ούτως ή άλλως, εγώ θα σας δείξω την πλέξη, το ύψος μπορεί να το φτιάξετε. Για αρχή, αν δεν ξέρετε να πλέκετε καλά, ακολουθήστε μου τα μεγέθη όπως σας τα λέω και στα kit και στις οδηγίες που σας δίνουμε στα kit. Αν τώρα θέλετε να παίξετε και λίγο, γιατί το φάρος μπορεί να θέλει να τα αλλάξετε οτιδήποτε, κάντε το. Στην ουσία, στο small medium, η περίμετρο στήθους είναι περίπου 87-90 και στο large extra large είναι 100-104. Τι γίνεται σε αυτό το κομμάτι? Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι η ζακέτα είναι το 100, ας το πάρουμε στο large, ένα ωραίο πληθωρικό μέγεθος. Λοιπόν, είναι 100 η περίμετρος στήθους. Τι σημαίνει λοιπόν? Τα 50 εκατοστά είναι πίσω η πλάτη, εδώ, και τα 50 είναι μπροστά. Σωστά? Που σημαίνει, θέλουμε φάρδος πλεχτού εδώ 50 εκατοστά, μπροστά το διαιρούμε δια 2 γιατί είναι 2 κομμάτια, που σημαίνει 25 και 25. Πρώτο έτσι μπακάλικο τρόπο για να το καταλάβουν όλοι, θέλω αυτή τη ζακέτα. Όλοι, και αυτός που δεν ξέρει να πλέκει. Σε αυτή τη συγκεκριμένη ζακέτα τώρα τι προτείνω? Γιατί γενικά τη θέλουμε λίγο πιο αεράτη, θα προσθέσετε συν 2 πόντους σε ό,τι μετρήσεις κάνετε στην περίμετρο του στήθους σας. Δηλαδή αυτό το 25, στο παράδειγμα, θα γινόταν 27 και 52 εκατοστά η πλάτη. Τόσο απλά. Τώρα, για να ξεκινήσουμε, να σας πω ότι εμείς σας έχουμε ετοιμάσει small, medium, ένα μέγεθος, γιατί πραγματικά είναι φαρδιά και πολύ όμορφη, και large, extra large, ένα άλλο μέγεθος. Η κούκλα εδώ φοράει το medium, small medium, και εγώ θα σας πλέξω το large, extra large. Το επόμενο που πρέπει να κάνετε εσείς τώρα είναι ότι το ύψος του πλεχτού θα το υπολογίζουμε πάντα σε όλο το βίντεο, μείον 2 εκατοστά, γιατί είναι και το λάστιχο που θα κάνουμε στο τέλος. Εδώ.
2 εκατοστά, άρα το μήκος του θα είναι 2 εκατοστά λιγότερο. Να σας πω ακόμα ότι τα μανίκια εδώ είναι ίδια για όλα τα μεγέθη. Ό,τι σας δείξω λοιπόν σε αυτό το βίντεο θα είναι ίδιο ό,τι μέγεθος και να κάνετε. Οι διαφορές τελικά αν το σκεφτείτε είναι στο στήθος και στην πλάτη. Πάμε λοιπόν να σας πω 2-3 νούμερα και εγώ να ξεκινήσω να σας δείξω τις πλέξεις γιατί έχουμε να δούμε πάρα πολλά σε δείγματα. Λοιπόν, για το μέγεθος small medium φοράει και η κούκλα με το νήμα μπαρόκο και τον βελονάκι νούμερο 7, προσέχτε το αυτό που σας λέω, γιατί αν πλέξετε με νούμερο 5, με νούμερο 6, με οτιδήποτε, μπορεί να αλλάξει. Σας το λέω από την αρχή. Άρα, νούμερο 7 και το νήμα μπαρόκο, για το εδώ, για την πλάτη, γιατί θα ξεκινήσουμε πρώτα από την πλάτη, θα χρειαστεί να βάλετε 56 συν 3 γαϊτανάκια. Σύνολο λοιπόν, φτάνουμε 57 θυλάκια στην ουσία, γιατί αυτά τα 3 γαϊτανάκια θα τα πιάνουμε σαν ένα στυλάκι, σαν ένα θυλάκι. Το καταλάβαμε? Ή αλλιώς 47 εκατοστά. Θα πλέξουμε ύψος μέχρι 53 εκατοστά. Φύγαμε από εδώ. Η πλάτη τώρα για το large, extra large θα ξεκινήσει με 60 γαϊτανάκια συν 3. Στην ουσία λοιπόν 61 θυλάκια, είπαμε το πιάνουμε σαν να είναι γαϊτανάκι, σαν να είναι ένα θυλάκι τα 3 γαϊτανάκια, ή 51 εκατοστά. Και θα πλέξουμε μέχρι 58 εκατοστά ύψος. Κρατήστε μέχρι εδώ αυτά τα μεγέθη και όταν θα φτάσουμε στα υπόλοιπα θα σας πω και τα υπόλοιπα μεγέθη. Τώρα, αυτό που θέλω να θυμάστε πάρα πολύ καλά, η πλέξη που θα σας δείξω είναι πολλαπλάσιο του 3, αλλά το θέλουμε σε ζυγό αριθμό να βγαίνει. Συν 3 γαϊτανάκια. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Το 12 είναι, το 24 είναι, το 30 είναι, αν θυμάμαι καλά. Δεν είναι όμως άλλα νούμερα, δηλαδή 15 και αυτά. Θέλουμε να είναι ζυγός, πολλαπλάσιο ζυγού του 3. Θα το καταλάβετε μετά. Συν τα 3, άρα σύνολο θα σας βγαίνει μονός αριθμός στο τέλος. Προσέχτε το, αυτό το χρειαζόμαστε. Πάμε όμως, για να μην σας λέω πολλά λόγια, πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε, να δούμε την πλέξη που έχει το σώμα για αρχή, η πλάτη και τα μπροστινά και θα δούμε τα υπόλοιπα μεγέθη μετά. Λοιπόν, θα αφήσω λιγάκι στην άκρη τα ωραία μου εδώ χαρτάκια. Αυτά που θα έχετε κι εσείς, τα kit έχουν πάρα πολύ ωραία χρώματα. Λοιπόν, να ανοίξω εδώ το νήμα μου, το μπαρόκο. Να βρω την ωραία του την ακρούλα. Λοιπόν, ενώ είπαμε για το large, εγώ θα έπρεπε να βάλω 60 συν 3. Θα σας κάνω ένα δείγμα 12 συν 3 για να δούμε μια πάρα πολύ ωραία πλέξη, απλή και όμορφη που θα πηγαίνει πολύ ωραία. Μιλάω για την πλάτη και για το σώμα. Αυτή θα είναι η πλέξη που θα έχουν παντού. Σώμα και μπροστά και το χεράκι και το μανίκι την έχει, θα τη δούμε μετά. Πάμε λοιπόν. Θα κάνουμε το δείγμα μας 12 συν 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Η πρώτη μας σειρά είναι από ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Όχι στα 3 που σηκώσαμε, το καταλαβαίνουμε, έτσι, στο πρώτο εδώ από τα 12. Παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε, έχουμε τα 3. Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2. Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα επόμενα 2. Συνεχίζουμε με ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Για την πρώτη σειρά. Κάνουμε και το τελευταίο μας μονό ποδαράκι. Σε αυτό το σημείο προτείνω να μετρήσετε στο μεγάλο κομμάτι που θα έχετε βάλει τα 60 συν 3 θυλάκια ή τα 56 συν 3 γαϊτανάκια,
να έχετε μετρήσει για να δείτε ότι έχετε σίγουρα τα θυλάκια που λέμε. 61 θυλάκια για το large δηλαδή ή 57 θυλάκια για το medium. Λοιπόν, η επόμενη σειρά της πλέξης μας είναι, προσέχτε το, ό,τι κάνω επαναλαμβάνετε μέχρι επάνω. Σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια εδώ, σε αυτή τη σειρά. 1, 2, 3, 4. Είναι η σειρά που δημιουργούνται και οι τρυπούλες. Πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Σηκώσαμε 4. Το πρώτο εδώ θα μείνει άπλεκο. Το δεύτερο θα μείνει άπλεκο και θα πάμε στο τρίτο και θα δημιουργήσουμε ένα μονό ποδαράκι εδώ. Άπλεκο το πρώτο, άπλεκο το δεύτερο, έχω σηκώσει 4 στον αέρα και πάω εδώ στο τρίτο να ολοκληρώσω μέσα στο θυλάκι ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνουμε πάλι άπλεκο το επόμενο και πάμε στο πιο κάτω και κάνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι, άπλεκο, πάμε στο επόμενο, πιο κάτω και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα, παίρνω νήμα πάντα, γιατί κάνουμε μονά ποδαράκια, αφήνουμε άπλεκο αυτό που βλέπουμε μπροστά μας, πάμε στο επόμενο και επαναλαμβάνουμε αυτό το ίδιο μέχρι να ολοκληρώσουμε τη σειρά μας. Ένα γαϊτανάκι. Αφήνουμε άπλεκο και όπως σας εξήγησα, τα 3 γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει από κάτω στη σειρά είναι το τελευταίο μονό ποδαράκι. Μπαίνουμε εκεί στο πρώτο του, παίρνουμε νήμα, εδώ και ολοκληρώνουμε ένα μονό ποδαράκι. Τώρα, η επόμενη σειρά είναι επανάληψη της πρώτης. Στην ουσία λοιπόν θα σηκώσουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3 και σε όλη αυτή την τρίτη σειρά θα κάνουμε πάλι από ένα μονό ποδαράκι, αλλά με τον τρόπο που θα σας δείξω τώρα. Εδώ, στο πρώτο μονό ποδαράκι θα γίνεται μέσα στην τρύπα. Παίρνουμε νήμα, εδώ, ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι. Ξαναπαίρνουμε νήμα, πάμε εδώ στο θυλάκι τώρα επάνω, που από κάτω έχει το στυλάκι αυτό όπως ονομάζουμε και κάνουμε το μονό ποδαράκι. Το επόμενο μονό ποδαράκι είναι στην τρύπα πάλι. Ένα λάξ λοιπόν θα είναι ένα μονό ποδαράκι μέσα στην τρύπα, ένα μονό ποδαράκι επάνω στο θυλάκι, στο στυλάκι που δημιουργείται από κάτω. Έτσι το λέμε, στυλάκι λέγεται αυτό. Εδώ λοιπόν. Εδώ στην τρύπα. Επάνω στο θυλάκι τώρα. Μέσα στην τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει. Είναι πανεύκολη πλέξη, χαλαρωτική θέλω να σας πω. Θα τρελαθείτε να την ολοκληρώσετε, αλήθεια. Εδώ. Έχουμε φτάσει λοιπόν εδώ στο τέλος και προσέξτε τι θα κάνουμε στο τέλος. Παίρνουμε πάλι νήμα, μπαίνουμε στην τρυπούλα που έχουμε μπροστά μας που δημιουργείται, δημιουργούμε ένα μονό ποδαράκι και ταυτόχρονα στα 4 εδώ θυλάκια, γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει στον αέρα, 1, 2, 3, 4 εδώ, κάνουμε και ένα μονό ποδαράκι εδώ στην αρχή από τα γαϊτανάκια για να ολοκληρωθεί το πλεχτό μας. Εδώ. Και έτσι δεν δημιουργείται, βλέπετε, τρυπούλα από πάνω. Το επόμενό μας βήμα είναι τώρα να επαναλάβουμε πάλι την κάτω σειρά εδώ, που σημαίνει θα σηκώσω 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4.
Πάμε να το δείτε άλλη μία φορά για να είστε σίγουροι ότι καταλάβαμε όλοι. Τι κάνουμε εδώ τώρα? Πάμε να δημιουργήσουμε πάλι τις τρυπούλες που είχαμε από την κάτω σειρά. Έχω σηκώσει 4 γαϊτανάκια στον αέρα, αφήνω άπλεκο το πρώτο, το δεύτερο και πάω στο τρίτο και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω ένα άπλεκο τώρα και πάω στο δεύτερο, στο μεθεπόμενο δηλαδή, και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνω δηλαδή τη δεύτερη σειρά που σας έχω δείξει. Ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο. Έτσι δημιουργούμε μια όμορφη αρχοντική τρυπητή πλέξη, πραγματικά αρχοντική, γιατί τα μονά ποδαράκια είναι από τις πιο αρχοντικές πλέξεις με το κατάλληλο νήμα πάντα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα λοιπόν, αφήνουμε ένα άπλεκο, πάμε στο επόμενο. Ένα γαϊτανάκι, ένα άπλεκο. Ένα γαϊτανάκι εδώ και εδώ θα μπούμε στο τέλος, θα κάνουμε το τελευταίο μονό ποδαράκι στα 3 γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει στην κάτω σειρά. Λοιπόν, είμαστε εδώ λοιπόν και επαναλαμβάνουμε συνεχόμενα την πλέξη μας μέχρι να φτάσουμε στα ύψη που θέλουμε. Θα τα ξαναπώ άλλη μία φορά. Λοιπόν, θέλουμε 58 ύψος για το large extra large μήκος και 53 εκατοστά για το small medium. Θα σας βγάλω εγώ τώρα το κομμάτι της πλάτης, γιατί θέλω να δείτε τι ομορφιά θα φτιάξετε κι εσείς και τι λεπτομέρεια πρέπει να κάνουμε στο τέλος. Μέχρι εδώ είμαι στα 58 εκατοστά ή 53 για το πιο μικρό μέγεθος. Η τελευταία σειρά τώρα τι θα κάνουμε? Σε όλα τα μεγέθη, απλά θέλω να μετρήσετε το σβέρκο, εδώ. Το σβέρκο λοιπόν είναι στάνταρ, σε όλους είναι 16 εκατοστά με 17 το πολύ πολύ, αν κάποιος θέλει να το κάνει λίγο πιο φαρδί, γιατί έτσι είναι ο σωματότυπός του. Αυτό λοιπόν το σημείο εδώ, αφήνουμε 16 εκατοστά, βάζουμε 2 μάρκερ όπως τα βλέπετε, κεντραρισμένο πάντα, έτσι δεν αφήνουμε, και μετράμε πόσα θυλάκια μένουν από τη μια πλευρά και πόσα θυλάκια από την άλλη. Εδώ στη δική μου περίπτωση είναι 22 θυλάκια και αν ξεκινήσετε ακριβώς με τα θυλάκια που έχω βάλει και εγώ θα είναι 22 θυλάκια. Αν έχετε κάνει το μικρό μέγεθος, που έχετε ξεκινήσει δηλαδή με τα 56-3 γαϊτανάκια, εδώ θα έχετε 20 θυλάκια με 16 εκατοστά εδώ. Υπάρχει όμως μια πιθανότητα, γιατί εσείς πλέξατε πιο αραιά ή πλέξατε πιο σφιχτά, αυτά τα 16 εκατοστά να μην σας βγουν ίδια τα θυλάκια δεξιά και αριστερά. Εδώ έμεναν 22 και 20 αν ήταν το μικρό. Τα δικά σας δεν μας νοιάζει πόσα είναι. Πάνω κάτω. Αυτά γιατί τα χρειαζόμαστε τώρα και είναι πολύ σημαντικά. Συνεχίζω λοιπόν, καταρχήν προσπαθήστε να τελειώσετε το πλεκτό σας με τα μονά ποδαράκια και όχι με την τρυπούλα. Θα κάνουμε και από εδώ μονά ποδαράκια μία σειρά όπως έχω κάνει εδώ, πολύ εύκολα. Το καταλαβαίνετε τι εννοώ, όπως θα την πλέκαμε, θα βάλουμε το νήμα μας και θα πλέξουμε μία σειρά εδώ μονά ποδαράκια και έτσι θα έχουμε ολοκληρώσει το άνοιγμα του σβέρκου στο πίσω μέρος που έχουμε εδώ όλοι μας. Αυτό το κομμάτι κρατήστε το ότι είναι 22 θυλάκια γιατί θα τα χρειαστείτε για το μπροστινό κομμάτι. Τι εννοώ? Το μπροστινό κομμάτι λοιπόν είναι ακριβώς η ίδια πλέξη και πάμε τώρα να σας πω πώς ξεκινάμε. Ξεκινάμε με 30 γαϊτανάκια συν 3 για το large, ίδιο ακριβώς ότι σας έδειξα στην πλέξη, και για το small medium ξεκινάμε με 28 συν 3 γαϊτανάκια. Αυτό καταλαβαίνουμε ότι το ύψος, το φάρδος μας θα είναι αναγκαστικά 25,5 περίπου εδώ για το large και 23,5 για το medium. Αν θέλετε αλλαγές, εδώ μπορείτε να τις κάνετε εύκολα. Θα μετρήσετε και θα δείτε ότι σας κάνει αυτό το κομμάτι πλέκοντας. Εδώ λοιπόν φτάνουμε πάλι στο ίδιο ύψος και τι θέλω να κάνετε τώρα? Στην ουσία, όλη η πλέξη τι είναι? Όπως είναι εδώ τα πλεκτά μας. Για να σας τα δείξω, τι θέλουμε? Όπως προχωράμε, θα πρέπει οι δύο ώμοι, ο μπροστινός και ο πίσω, να μπορεί να είναι ίδια θυλάκια. Εγώ είχα λοιπόν 22 θυλάκια εδώ πίσω στο σβέρκο, σωστά? Τι χρειάζεται να κάνω για να φτάσω 22 θυλάκια εδώ πάνω? Ξεκίνησα λοιπόν εδώ με 30 συν 3 γαϊτανάκια, δηλαδή 31 θυλάκια. Αν αφαιρέσω τα 22 που είμαι πάνω, πόσα φτάνω?
9. Τι σημαίνει λοιπόν? Πρέπει να φάω 9 θυλάκια. Αυτό πρέπει να κάνω. Πώς θα τα φάω τα 9 θυλάκια? Θα σας το δείξω σε ένα κομμάτι που δεν το έχω τελειώσει. Τρώμε λοιπόν ένα θυλάκι σε κάθε σειρά από τις τελευταίες 9 σειρές. Πριν δηλαδή ολοκληρώσουμε το ύψος μας, θέλουμε στις 9 τελευταία σειρές να φάμε από ένα θυλάκι για να φτάσουμε 22 θυλάκια. Έλα, εύκολο είναι. Αριθμητική είναι. Τα καταφέρνουμε όλες. Όλες ξέρουμε να μετράμε και να κάνουμε. Αυτό δεν είναι το κομμάτι μου εδώ, για να δω. Ναι, που μπορώ να σας δείξω τις μειώσεις. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να σας δείξω εδώ σε αυτό το κομμάτι. Το καλό είναι να μην μετράτε απλά τα εκατοστά που σας έχω δώσει από εδώ και πέρα, αλλά τι κάνετε? Όπως μείσταστε στο πλεχτό σας, να μετράτε πλεχτό με πλεχτό και απλά στο τελευταίο να δείτε τις τελευταίες 9 σειρές, γιατί εκεί σας βγήκε η μέτρησή σας. Αυτό που θέλουμε να σκεφτείτε ότι πόσα ξεκινήσαμε, πόσα έχει ο σβέρκος εδώ, πόσα θυλάκια, να τα αφαιρέσουμε από εδώ για να ξέρουμε ότι σε αυτές τις τελευταίες σειρές θα κάνουμε τις μειώσεις, είναι μία μείωση σε κάθε σειρά και να φτάσουμε τα ίδια θυλάκια με τον νόμο. Αυτό είναι όλο το κόλπο, τίποτα άλλο. Θα αφήσω λοιπόν στην άκρη αυτό το νήμα εδώ, θα αφήσω το έτοιμο και πάμε να δούμε τώρα πώς θα κάνουμε μείωση στις τελευταίες 9 σειρές του πλεχτού μας. Για πάμε λοιπόν να κάνουμε την πρώτη μας μείωση. 9 σειρές έχω μείωση εγώ εδώ για να φτιάξω ωραίο το βέ μου, γιατί έχει και βέ η ζακέτα μας. Τι, έτσι θα ήτανε? Λοιπόν, να σας δείξω πρώτα πριν προχωρήσω. Είμαι στη σειρά που είναι οι τρύπες, που σημαίνει τώρα για την επόμενη σειρά πρέπει να σηκώσω 3 γαϊτανάκια. 1, 2, 3. Γυρνάω το πλεχτό μου. Εδώ λοιπόν θέλω όλοι να αντιληφθούμε ότι οι μειώσεις γίνονται από τη μία πλευρά. Από εδώ. Δεν θα γίνει από εδώ, μόνο εδώ για να δημιουργήσουμε το V. Που σημαίνει ό,τι σας δείξω θα γίνεται από αυτή την πλευρά εδώ που ξεκινήσατε την πρώτη μείωση. Θα τελειώνετε τη σειρά σας, θα σηκώνετε τα γαϊτανάκια που πρέπει να σηκώσετε, θα πλέκετε κανονικά και θα κάνετε και τη μείωση από την άλλη πλευρά. Από τη μία πλευρά οι μειώσεις. Πάμε. Λοιπόν, σηκώσαμε λοιπόν τα 3 και πάμε να δούμε πώς κάνουμε μείωση με μονά ποδαράκια. Εδώ το πρώτο μονό ποδαράκι, αν θυμάστε, γίνεται μέσα στην τρυπούλα. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στην τρυπούλα, παίρνω νήμα πάλι, για το μονό ποδαράκι έχω 3 στο βελονάκι και για να προχωρήσω στη μείωσή μου θα πάρω νήμα, θα κλείσω τα πρώτα 2 και θα κρατήσω τα επόμενα 2 στο βελονάκι μου. Πάω στο επόμενο μονό ποδαράκι που πρέπει να ολοκληρώσω. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ τώρα στο θυλάκι που είναι πάνω από το στυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2 πάλι, έτσι μένω με 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Ούψ, έγινε η πρώτη μείωση. Προχωράμε τώρα λοιπόν κανονικά στην πλέξη μας. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στην επόμενη τρυπούλα, πλέκω δηλαδή κανονικά τα μονά μας ποδαράκια. Παίρνω νήμα, πάμε εδώ πάνω στο θυλάκι, ό,τι έχουμε μάθει. Εδώ, κανονικά. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν την πλέξη που έχουμε δει, κάνοντας μείωση πάντα στη μέσα πλευρά του πλεχτού. Τη μία φορά θα το έχετε μπροστά σας, την άλλη θα το έχετε στο τέλος. Αυτό θα γίνει για 9 σειρές, γιατί έτσι υπολογίστηκε, όπως είπαμε, το πλεχτό μας εδώ. Μπορεί για κάποιο λόγο, αν εσείς κάνετε δικά σας μεγέθη, να μην είναι 9 οι σειρές, το καταλαβαίνω, μπορεί να είναι 10. Μπορεί να είναι 8, γιατί το κάνατε πιο μικρό. Μπορεί να το κάνετε παιδικό. Έτσι, εσείς θα το δείτε. Πόσο βγήκε το φάρδος εδώ και πόσα θυλάκια. Το λέω και το ξαναλέω γιατί ξέρω θα με ρωτήσετε. Ξέρω ότι θα έχω σχόλια. Πείτε μου τα καταλάβατε όλα. Πείτε μου τα λέω όλα σωστά. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το κομμάτι που θα δημιουργήσετε από τη μία πλευρά και αντιστρόφως από την άλλη. Πάμε τώρα, πριν ολοκληρώσουμε κάτι άλλο, και πάμε να δούμε λίγο το μανίκι που έχει μια πλέξη απίθανη και νομίζω θα σας αρέσει πολύ. Λοιπόν, τα αφήνω αυτά στην άκρη και θα τα ξαναεπαναφέρουμε μπροστά μας όταν τα χρειαστούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι ακριβώς γίνεται στο μανίκι. Το μανίκι, όπως είπαμε, είναι ίδιο για όλα τα μεγέθη. Τι σημαίνει αυτό? Δεν αλλάζουμε δηλαδή τα θυλάκια. Το μανίκι λοιπόν ξεκινάμε 60 συν 3 γαϊτανάκια. Δηλαδή 61 θυλάκια. Το λέω γιατί τα 3 είναι σαν 1. Ή 52 εκατοστά.
και πλέκουμε μέχρι 48 εκατοστά το ύψος μας. Το λάστιχο εδώ είναι 6 εκατοστά. Αυτό είναι το μανίκι. Αν τώρα για κάποιο λόγο σας φαίνεται πολύ φαρδί, καταλαβαίνετε ότι τα 60 συν 3 που βάζω εγώ στην αρχή, μπορείτε να τα μειώσετε, αλλά να βγαίνει πολλαπλάσιο του 3, που είναι ζυγός αριθμός. Προσέχετε το κι αυτό, έτσι. Γι' αυτό σας λέω, ακούστε με, κάντε το όπως το λέω και θα δείτε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα 60, γιατί βγαίνει ένα φαρδί ωραίο μανίκι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε πάλι το δείγμα. Αν δείτε, το συγκεκριμένο μανίκι ξεκινάει πάλι και έχουμε μία σειρά. Να σας το δείξω εδώ. Τα μονά ποδαράκια, δηλαδή ξεκινάει το ίδιο ακριβώς όπως είναι και η αρχή του πλεχτού μας στο σώμα. Μία σειρά με τις τρυπούλες και μία σειρά ακόμα μονά ποδαράκια. Που σημαίνει, μπορώ στο κομμάτι το δείγμα που έχω εδώ, να χαλάσω αυτή τη σειρά. Εδώ. Σηκώνουμε εδώ ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και ξεκινάμε. Κάνουμε ένα άριχτο εδώ στο πρώτο θυλάκι, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, αφήνουμε 2 θυλάκια άπλεκα, 1-2 και πάμε στο τρίτο και κάνουμε ένα μόνο ποδαράκι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα, ένα μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Σηκώνουμε πάλι 2 γαϊτανάκια στον αέρα, αφήνουμε άπλεκα τα 2 εδώ και κάνουμε ένα άριχτο στο τρίτο θυλάκι που βρίσκουμε μπροστά μας. Εδώ. 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάλι. Αφήνουμε 2. Παίρνω νήμα, πάω στο τρίτο και κάνουμε ένα μόνο ποδαράκι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ένα ακόμα μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι. Δύο γαϊτανάκια στον αέρα, αφήνουμε 2 άπλεκα και εδώ στο τελευταίο κάνουμε ένα άριχτο. Η σειρά σας γενικά θα τελειώνει με άριχτο. Αν έχετε βάλει τα σωστά θυλάκια, είναι μια πολύ ωραία πλέξη αυτή που προετοιμάζει τώρα να φτιάξουμε το λουλούδι μας, το μπουκέτο από πάνω. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3. Γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε τώρα και δουλεύουμε εδώ μέσα, προσέχτε το, εγώ εδώ στο δείγμα μου έχω 2, εδώ μέσα που είχαμε τα μονά ποδαράκια, όχι εδώ και εδώ, εδώ μέσα και εδώ. Βλέπετε εδώ που κάναμε τα 2 μονά ποδαράκια μαζί. Εδώ λοιπόν θα φτιάξουμε puff stitch όπως θα το δείτε ακριβώς που θα σας το δείξω εγώ τώρα. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε μέσα, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε. Επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Δεύτερη. Παίρνω νήμα, το κρατάω. Τρίτη. Μεγαλώνουμε λίγο το puff, το μπουμπούκι, παίρνω νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Εδώ. Σφραγίζουμε από πάνω με ένα βουβό και επαναλαμβάνουμε άλλες 2 φορές. Παίρνω νήμα, τα κρατάμε. Παίρνω νήμα, κρατάμε το νήμα, παίρνω νήμα τρίτη φορά, το κρατάμε, φτιάχνω ωραία τα νήματά μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Ασφαλίζω από πάνω με ένα βουβό και επαναλαμβάνω άλλη μία φορά μέσα στο ίδιο αυτή τρυπούλα. Παίρνω νήμα, τα κρατάμε, παίρνω νήμα, εδώ, 3 φορές. Παίρνω νήμα, τα κλείνω. Όπως είμαστε ακριβώς, πάμε στο επόμενο εδώ διχαλάκι που δημιουργείται. Δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι, δεν κάνουμε τίποτα. Παίρνουμε νήμα λοιπόν όπως είμαστε και επαναλαμβάνουμε πάλι 3 φορές, 3 puff.
Παίρνω νήμα, το κρατάω, παίρνω νήμα, το κρατάω δεύτερη φορά, παίρνω νήμα, μπαίνω, το κρατάω τρίτη φορά, είμαστε εδώ, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί, ασφαλίζω με ένα βουβό. Επαναλαμβάνω άλλες 2 φορές. Παίρνω νήμα και κλείνω εδώ με ένα βουβό από πάνω και ασφαλίζω. Σε κάθε σειρά που έχουμε τα puff stitch, ολοκληρώνουμε τη σειρά μας με ένα μονό ποδαράκι, παίρνουμε δηλαδή νήμα και προσέχτε που θα πάτε. Όχι στο θυλάκι της σειράς, όχι στα γαϊτανάκια που έχετε σηκώσει, στο από κάτω θυλάκι που έχει δημιουργήσει το άριχτο που είχατε κάνει. Εδώ. Σας φαίνεται λίγο περίεργο, δεν είναι δύσκολο, ψάχτε το και θα το βρείτε. Είναι κάτω στη ρίζα, ας το πούμε, της σειράς. Έτσι λοιπόν ολοκληρώθηκε και αυτή η σειρά με τα puff. Σηκώνουμε πάλι τώρα για την επόμενη σειρά 3 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3 και πάμε να δούμε τη συνέχεια της πλέξης μας. Εδώ λοιπόν θέλω να κοιτάξετε κάτι, όπως έχετε φτιάξει τα puff είναι 3 κάθε φορά, 3 εδώ και 3 εδώ. Θα δουλεύουμε πια και θα δουλεύουμε ανάμεσα στα puff, εδώ στην τρύπα και εδώ. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε. Πάμε λοιπόν, έχουμε σηκώσει 3 και δουλεύουμε ένα μονό ποδαράκι εδώ μέσα. Θέλουμε πάλι να δημιουργήσουμε τις τρυπούλες στην ουσία. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πάμε στο επόμενο εδώ κομμάτι ανάμεσα στα 2 puff. Ολοκληρώνουμε πάλι ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Μπαίνουμε και στην τρυπούλα ανάμεσα στα puff. Εδώ τη μεγάλη. Κάνουμε και εδώ ένα μονό ποδαράκι. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα μονό ποδαράκι ανάμεσα στα πρώτα 2 puff εδώ. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Ένα μονό ποδαράκι στα επόμενα 2 puff ανάμεσα. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και κάνουμε και ένα μονό ποδαράκι εδώ στο τέλος, στα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει. Εδώ. Και στην ουσία οι πλέξεις που έχουμε να κάνουμε για το μανίκι έχουν ολοκληρωθεί. Πόσες είναι οι σειρές στην ουσία? Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές. Αυτές τις 6 σειρές που έχουμε δει εδώ επαναλαμβάνουμε. Το επόμενο τώρα βήμα λοιπόν ποιο είναι? Να ξανακάνουμε τη σειρά με τα μονά ποδαράκια, δηλαδή να σηκώσουμε τα 3 άριχτα, να γυρίσουμε το πλεκτό μας και να δουλέψουμε μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Τίποτα άλλο. 6 σειρές επανάληψη λοιπόν μέχρι να φτάσουμε 48 εκατοστά ύψος. Ούτε μειώσεις, ούτε αυξήσεις, ούτε τίποτα. Εγώ λέω τώρα το επόμενό μας βήμα είναι να δούμε πώς θα ενώσουμε το μανίκι μας και όχι μόνο πώς θα το ενώσουμε, θα προχωρήσουμε σιγά σιγά και στο λαστιχό του και με το ίδιο ένομα που θα δείτε είναι και το ένομα που ενώνουμε την ίδια τη ζακέτα ολόκληρη. Πάμε λοιπόν να τα μαζέψω, να βγάλω τα εργαλεία που χρειάζομαι και να τα φτιάξουμε όλα μαζί. Λοιπόν, νομίζω σε αυτό το σημείο μπορούμε πια να ενώσουμε, να το κάνουμε μανίκι. Από αυτό θα ξεκινήσουμε και είναι το καλύτερο απ' όλα. Λοιπόν, βλέπω την καλή του πλεκτού. Πώς το καταλαβαίνετε? Βλέπετε αυτό εδώ το σιριτάκι, είναι που ξεκινήσαμε. Αυτή είναι η καλή μας. Εγώ όταν ενώνω θέλω να βλέπω την ανάποδη. Εδώ, δηλαδή το ένωμά μας θα γίνει από την ανάποδη. Αυτό θέλω να προσέξετε. Πώς ενώσουμε? Πολύ απλά. Εφόσον από την ανάποδη κόβουμε νήμα και παίρνουμε μία από τις βελόνες μπετονιές αυτά που βοηθάνε πολύ για το πλέξιμο, έχουμε το νήμα που πλέκαμε και ξεκινάμε. Πολύ απλά μπαίνουμε μέσα στα θυλάκια. Ξαναπάμε από πάνω. Με τον πιο απλό τρόπο που μπορείς να ενώσεις πλεκτό. Προσοχή λίγο στις τρυπούλες.
Το γυρνάω, βλέπετε πως πάω. Πάω μία από μέσα, μία από πάνω. Το πάω από πάνω το νήμα για να μπω. Με τον ίδιο τρόπο που κάνουμε εδώ και πάντα από την ανάποδη πλευρά, ενώνουμε όλα τα κομμάτια, δηλαδή και την πλάτη με τα κομμάτια τα πλαϊνά, αυτά εδώ, πλάτη με αυτά, μέχρι που να μείνει μετά να ενώσουμε το μανίκι που δεν θα το κάνουμε ακόμα, έχουμε πολύ άλλη δουλειά πριν. Λοιπόν, εγώ θα συνεχίσω, θα ενώσω ένα μανίκι, λέω να σας ενώσω και το κομμάτι της πλάτης εδώ με το πλαϊνό, αυτό εδώ το κομμάτι δηλαδή, ώστε να μπορώ μετά να σας δείξω τα επόμενα βήματα. Εγώ ένωσα όλα τα κομμάτια. Σε λίγο θα δείτε και την υπόλοιπη ζακετούλα μας. Εδώ είμαι από την ανάποδη, το θυμάστε? Τώρα θα πρέπει να το γυρίσω από την καλή. Εδώ. Και θέλω λίγο να δείτε και το ένωμα τι ωραίο που γίνεται. Βλέπετε? Και είναι πανέμορφο. Λοιπόν, γνώμη μου και καλύτερα να το κάνετε κι εσείς. Το σημείο που ξεκινήσατε είναι πάντα λίγο πιο σφιχτό. Αυτό το σημείο θα είναι το κομμάτι το πάνω, εκεί που θα ενώσετε το μανίκι με το σώμα του πλεχτού, της ζακέτας. Το κάτω μέρος είναι εδώ που τώρα εμείς θα ξεκινήσουμε να κάνουμε μία σειρά μειώσεις για να μαζέψει το πλεχτό μας και μετά το όμορφό μας λάστιχο που στην ουσία σύνολο, η σειρά με τις μειώσεις και το λάστιχο είναι 6 σειρές. Και σύνολο 6 εκατοστά κιόλας. Λοιπόν, πάμε να το ξεκινήσουμε με το ίδιο βελονάκι που πλέκαμε, το νούμερο 7. Εδώ είναι το κομμάτι που τελείωσα το πλεχτό. Ας ξεκινήσουμε εδώ που είναι το ένωμά μας. Όπου θέλετε ξεκινάτε, είναι ωραίο όμως να ξεκινήσετε εκεί που είναι η ένωση. Λοιπόν, στερεώνουμε το πρώτο μας εδώ, θυλάκι. Είναι σαν να έχουμε κάνει λοιπόν το πρώτο μας γαϊτανάκι. Κάνουμε ένα δεύτερο γαϊτανάκι, ένα τρίτο και έχουμε 3 εδώ λοιπόν. Αυτό το πιάνουμε και σαν ένα μονό ποδαράκι. Πάμε λοιπόν να κάνουμε την πρώτη μας μείωση. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, βγαίνω, έχω εδώ 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Τα κρατάω τα επόμενα. Παίρνω πάλι νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Μένω με 3 και τα κλείνω όλα μαζί. Αν το σκεφτείτε εδώ, είναι μία διπλή μείωση. Συνεχίζουμε το ίδιο με μειώσεις συνέχεια. Παίρνω νήμα, στα επόμενα 2 τώρα θα το κάνουμε, άρα θα γίνει μία μείωση. Βγαίνω, κρατάω, πάλι το ίδιο, επαναλαμβάνω, τα κλείνω μία μαζί. Επαναλαμβάνω πάλι μια επόμενη μείωση στα επόμενα 2. Εδώ μένω με 3, τα κλείνω. Συνεχίζω με μια μείωση διπλή αυτή τη φορά. Παίρνω νήμα, πάμε να το δούμε. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα 2 του, πάω στο τρίτο πια θυλάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα 2, έχω 4 στο βελονάκι μου πια εδώ, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί και έτσι έγινε μία διπλή μείωση. Στην ουσία τι κάνουμε? 2, 1, 1. Δηλαδή οι μειώσεις μας είναι 2, 1, 2 και επαναλαμβάνουμε. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά μέχρι να ολοκληρώσω και εγώ όλο το λάστιχο και τη μείωσή του. Λοιπόν, παίρνω νήμα, τώρα έχουμε μονή μείωση, άρα θα μπω στα επόμενα 2 θυλάκια. Εδώ, κλείνω τα πρώτα 2, μένω με 3 εδώ, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 2 μαζί. Επαναλαμβάνω άλλη μία φορά. Από μία μείωση και εδώ, άρα θα παίξω στα 2 θυλάκια αυτά που έχω. Και εδώ. Το επόμενο θα είναι να κάνουμε μια διπλή μείωση. Πάμε να τη δούμε άλλη μια φορά. Παίρνω νήμα. Το κρατάω. Πάω στο δεύτερο. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Τα κρατάω. Πάω και στο τρίτο πια. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Μένω με 4 εδώ. Παίρνω νήμα. Τα κλείνω όλα μαζί. Και συνεχίζω με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσω όλο
γύρω-γύρω κυκλικά το μανίκι και να μπορέσω να έχω κάνει τις μειώσεις για να ξεκινήσω το λάστιχο που χρειάζεται η ζακέτα μας. Θα το ολοκληρώσω εγώ και πάμε μετά να δούμε μαζί το λάστιχο στη ζακέτα και στο μανίκι. Λοιπόν, τι έχουμε καταφέρει εδώ? Καταρχήν να σας πω ότι τα 61 θυλάκια που είχε το μανίκι, με αυτή τη σειρά μειώσεων θα σας μείνουν 26 θυλάκια. Έτσι, γιατί κάναμε έτσι πως κάναμε τις μειώσεις. Εδώ στο τέλος, αν είχατε πραγματικά τα 61 θυλάκια και δεν είχατε λίγο κλέψει κάποιο, είχατε βάλει κάποιο, ξέρετε τώρα, θα σας μείνει ένα. Εδώ σε αυτό το ένα δεν κάνουμε μείωση, το καταλαβαίνουμε, κάνουμε ένα μονό ποδαράκι και έτσι έχει ολοκληρωθεί η σειρά μας. Φυσικά εδώ θα κλείσουμε τον κύκλο, δηλαδή θα πάμε εδώ, το θυλάκι μας το πρώτο είναι εδώ, όχι εδώ κάτω, προσέχετε το, και θα πάμε και θα κάνουμε εδώ ένα βουβό πριν το θυλάκι κάπου, να μπούμε, ψηλά δηλαδή, δεν θα πάμε χαμηλά, και θα κλείσουμε αυτή τη σειρά με ένα βουβό. Τώρα από εδώ και πέρα οι επόμενες 5 σειρές είναι το λάστιχό μας. Θα σηκώσουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και έχουμε από εδώ και πέρα να δουλεύουμε εδώ κάτω, εδώ, front post και back post. Μονό ποδαράκι πάντα. Πάμε να το δούμε όμως τι είναι αυτό το front post και το back post και τα αγγλικά και όλα αυτά. Παίρνουμε νήμα λοιπόν, μπαίνουμε εδώ από κάτω, έτσι όπως έχουμε τα μονά ποδαράκια και τα δύο μαζί, τα στυλάκια που δημιουργούνται, βγαίνουμε και ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι. Πάμε να δούμε το επόμενο. Παίρνουμε νήμα και πάμε να κάνουμε back post, που σημαίνει θα πάω από πίσω το βελονάκι μου, θα βγω από μπροστά το βελονάκι μου, θα πάρω νήμα και θα ολοκληρώσω, υποτίθεται στην πίσω πλευρά γίνεται αυτή τη στιγμή, το μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε κανονικά στο επόμενο front post μονό ποδαράκι, εδώ. Παίρνουμε νήμα, πάμε στο επόμενο που είναι back post εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο, κάνοντας πάντα κλείσιμο σε κάθε σειρά μόλις ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας, για σύνολο μάλλον 5 σειρές λάστιχο και μία ημείωση η πρώτη που κάναμε 6 σειρές. Λοιπόν, συνεχίζουμε λοιπόν γύρω-γύρω, θα γίνει ένα πάρα πολύ ωραίο λάστιχο, θα μαζέψει και πάμε τώρα να σας δείξω και τι έχουμε κάνει και στο σώμα της ζακέτας μας. Η ζακέτα έχει ενωθεί, θα σας δείξω το ένα κομμάτι τώρα εδώ, το βγάλω από εδώ. Έχει ενωθεί όπως το βλέπετε, έχουν βγει τα θυλάκια ακριβώς τα ίδια για τον ώμο, ό,τι είχε να κάνει με το σβέρκο και την πλάτη και το μπροστινό μέρος. Έχει ενωθεί λοιπόν το ένα κομμάτι. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι το ένωμα, το που θα ενώσουμε το μανίκι πάντα με τη βελόνα και από την ανάποδη πλευρά, προσέχτε το και αυτό, θα είναι όσο είναι διπλωμένο, δηλαδή φτιαγμένο πια το μανίκι, το μήκος του μανικιού. Σε αυτό το εδώ το σημείο, βλέπετε. Εδώ λοιπόν, όπως είμαστε, εδώ είμαι από την ανάποδη πλευρά και όλα του πλεχτού μου. Να το, που κανονικά θα πρέπει να τα γυρίσω και τα δύο από την ανάποδη και να τα ενώσω. Λοιπόν, το επόμενο που έχουμε να κάνουμε μετά, πριν ενώσουμε όμως το μανίκι μας, είναι στο κομμάτι εδώ που έχουμε, το πλεχτό μας, έχουμε να κάνουμε ένα λαστιχάκι. Δείτε λιγάκι μία τσαχπινιά, θέλω να τη δείτε αυτή. Αν δείτε το λάστιχο γύρω-γύρω, δεν έχει γίνει στρογγυλό. Έχω κάνει ένα κολπάκι. Το κάτω μέρος, εδώ, έχει γίνει συνεχόμενο πρώτα μία σειρά μονό ποδαράκι και το επόμενο μία σειρά, όπως σας έδειξα μόλις τώρα, front post και back post, μόνο το κάτω σημείο.
Και έχω πάει μετά και έχω συνεχίσει εδώ ακριβώς επανάληψη το ίδιο λάστιχο. Μία σειρά μονόποδαράκι και μία σειρά front post, back post, όπως σας έδειξα στο μανίκι, για να κάνει μια ωραία γωνία εδώ και όχι στρογγυλάδα. Είναι ο μόνος λόγος. Άρα το επόμενο βήμα μετά από το τελείωμα εδώ στο μανίκι είναι να κάνουμε το περιμετρικό λάστιχο και μετά να ενώσουμε το μανίκι μας. Και να σας πω και κάτι, δεν έχει μένει τίποτα, είναι έτοιμη. Πήγα να πω η τσάντα. Η ζακέτα, η βαμβακερή είναι έτοιμη λοιπόν. Είναι φανταστική, θέλω να τη φορέσετε, θέλω να μου στείλετε φωτογραφίες και βασικά να σας πω, που δεν σας είπα στην αρχή τα υλικά, βασικά υπολογίσαμε ότι από το νήμα μπαρόκο για το μέγεθος small, medium χρειαζόμαστε 5 και για το large, extra large, θα σας πάει τα 6. Φυσικά στα kit θα βρείτε όλες τις λεπτομέρειες, θα βρείτε φυσικά τις οδηγίες και γραπτές, έχετε και τη βιντεάρα εδώ να δείτε, έχετε και εμένα μαζί να σας τραγουδάω και να σας λέω τι να κάνετε. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι θα χαρώ να δω τις δικές σας φωτογραφίες, θέλω να σας δω να τη φοράτε, θέλω να σας βλέπω τα καλοκαίρια και να βλέπω τι ωραία κορίτσια είναι αυτά τα δημιουργικά μου πλάσματα. Και τι άλλο θέλω να κάνετε, να πατήσετε το κουδουνάκι για να τα λέμε μαζί σε κάθε νέο βίντεο της Handybrand. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας.